Παιδιά, συγγνώμη, αλλά έχω φτιάξει μακαρόνια μόνη μου μέσα σε 10 λεπτά. Πάμε να δούμε πώς. Αρχικά παίρνουμε 100 γραμμάρια αλεύρι, κάνουμε μια τρυπούλα στη μέση και ρίχνουμε ένα αυγό. Ανακατεύουμε από μέσα προς τα έξω και περιμένουμε μέχρι να γίνει μια πολύ ωραία μπαλίτσα, σαν και αυτή εδώ που βλέπεις. Μετά βάζω το βραστήρα, μπόλικο αλάτι στην κατσαρόλα, γιατί πρέπει να είναι θαλασσινό το νερό του μακαρονιού, μην ανησυχείς, δεν θα αλμυρίσει, και χρειαζόμαστε μόνο ένα ψαλίδι, από το οποίο θα κόψουμε το ζυμαράκι που έχουμε φτιάξει, τα μακαρόνια δηλαδή. Κόβουμε σιγά σιγά αυτά τα κομματάκια. Εγώ δεν είχα μηχανή, μπορείς να το κάνεις και με μηχανή αν έχεις, αλλά αυτός είναι ο πιο εύκολος τρόπος. Βάζω ένα βούτυρο στο τηγάνι με λίγο νερό, πιπέρι, και θα κάνω μια εύκολη σαλτσούλα κάτσο πέπε, γιατί βαριόμουν να φτιάξω άλλη σάλτσα. Και τώρα βάζουμε τα μακαρόνια από το κατσαρόλα στο τηγάνι και αρχίζουμε και ανακατεύουμε σιγά σιγά. Μετά βάζω παρμεζάνα αρκετή ποσότητα, γιατί έτσι θέλει το κάτσο πέπε, και ανακατεύω πολύ καλά και έρχεται σε μια μορφή σάλτσας και είναι έτοιμο. Καλή ώρα.